Απολαυστικός ο Μάικ, απολαυστικός. Βράδυ Παρασκευής, ξημερώνει Σάββατο σε κάποιες ωρίτσες. Ξημερώσει φυσικά. Είμαστε έξω μετά από τις το... 12. Ναι, σωστά, ημερολογιακά. Και τώρα πάμε για το μεγάλο πατηματάκι μετά την επιτόπου στροφή. Το Υπουργείο Αμήνης μας θα μας θαυμάσει για τα καλά, εξ αριστερών. Σωστά. Και εξ δεξιών το Υπουργείο Εσωτερικών, Μεταφορών κτλ. Συγκοινωνιών. Α, ναι, ξεχάσαμε. Στα Dex, παρέα μας στη Sugar με τα Bad Sina. Μπροστά μας έχουμε ένα Fiat Punto πολύ απλό. Θα πάρει το πουλό. Πολύ απλό, επαναλαμβάνω, με χρωματάκι καλό παρόλα αυτά. Και το συνοδικό καλή την βλέπω. Ναι, θα οφείλω να το παραδεχτώ. Τώρα neckline στο κόλτο, λίγο κίτσι μου κάνει, αλλά εντάξει. And the show begins. Θα λάβουμε το φανάρι, quiz. Για να δούμε. Άχαστο. Και ναι, το πεζό 106 σκίζει τον άνεμο. Απολαυστικός, απλά. Να περάσει πριν το φανάρι. Για πλάκα. Ήταν απολαυστικός. Ήταν απολαυστικός. 5 φανάρια, ναι, γιατί αυτός είναι. Και κάπου εδώ κλείνουμε και σας ευχαριστούμε. Ήταν ο Μιχάλης στο τιμόνι, ο Ηλίας στη λήψη και καλή νύχτα με Sugar Bass.